Την 68η επέτειο της νίκης των λαών κατά του ναζισμού θύμισαν στελέχη και μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος σε εκδήλωση η οποία πραγματοποιήθηκε στην πλατεία Ρίγα Φεραίων. Σήμερα θυμάμαι την 68η επέτειο της αντιφασιστικής νίκης των λαών. Έχουν συμπληρωθεί 68 χρόνια από τη μεγάλη νίκη, αντιφασιστική νίκη των λαών, την ημέρα που υψώθηκε η κόκκινη σημαία στο Reichstag. Το μήνυμα αυτής της ημέρας, της αντιφασιστικής νίκης, πρέπει να περάσει στους νέους, σε κάθε σχολή, σε κάθε σχολείο, στους τόπους δουλειάς. Ο καπιταλισμός, το υπεριαλιστικό σύστημα δεν είναι ανίκητο. Την ίδια ώρα πραγματοποίησε εκδήλωση και ο ΣΥΡΙΖΑ, στην οποία τίμησε τον Γρηγόρη Λαμπράκη. Την εκδήλωση προλόγησε ο Σωτήρης Σιώκος, υπεύθυνος του τμήματος πολιτισμού του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ η κυρία Μάνια Παπαδημητρίου, ηθοποιός σκηνοθέτης, διάβασε αποσπάσματα από το ΖΙΤΑ του Βασίλη Βασιλικό. Ο Γρηγόρης Λαμπράκης έβαλε και άλλα ζητήματα σε σχέση με την οικονομία των εξοπλισμών. Οι σύγχρονοι οικονομολόγοι και τα φιλιρινικά κινήματα διατυπώνουν την άποψη από την οικονομία των εξοπλισμών στην οικονομία της ειρήνης. Διότι αυτή η οικονομία των εξοπλισμών γονατίζει και τις πραγματικές οικονομίες και καπιταλιστικές οικονομίες ακόμα. Πράγμα το οποίο και αυτό είναι επίκαιρο.